Έχεις βγάλει θερμίδες, έχεις βγάλει πρωτεΐνη, έχεις βγάλει υδατάνθρακες και τώρα κοιτάς το ψυγείο και λες: ωραία, τώρα τι τρώω? Σου είχα πει πως θα σου δείξω πώς το κάνεις πράξη. Άργησα λίγο, αλλά πάμε. Ας πούμε ότι αυτά είναι τα μάκρο σου. Μην προσπαθείς να φτιάξεις κάθε γεύμα τέλειο με το κομπιουτεράκι στο χέρι. Κάνε το πιο απλό. Ξεκίνα κάθε γεύμα με μια καλή πηγή πρωτεΐνης. Πρόσθεσε έναν υδατάνθρακα, όπως ρύζι, πατάτα, βρώμη ή ψωμί. Μετά λαχανικά ή φρούτο και μια πηγή λίπους. Για παράδειγμα, ρύζι, τόφου, λαχανικά και λίγο ελαιόλαδο. Ένα κανονικό γεύμα. Δεν χρειάζεται να τρως κοτόπουλο με ρύζι 6 φορές την ημέρα για να είσαι fit. Και τώρα λες: ωραία όλα αυτά, αλλά εγώ δεν έχω ιδέα τι να μαγειρέψω. Μην αγχώνεσαι, έχω βάλει στο Fit Perfect πολύ εύκολες συνταγές. Γρήγορες, απλές και δεν χρειάζεται να είσαι ο Master Chef. Οι αριθμοί είναι το πρώτο βήμα. Το σημαντικό είναι να μπορείς να τους μετατρέψεις σε ένα πρόγραμμα διατροφής που πραγματικά μπορείς να ακολουθήσεις. Και στο επόμενο Fitness Basis θα σου δείξω πώς να μοιράσεις την πρωτεΐνη σου μέσα στην ημέρα. Follow για το Part 3.